Υπάρχουν τρία είδη προγραμματισμού. Δομημένος, τμηματικός και αντικειμενοστραφής. Κάποια στιγμή τέθηκε το παρακάτω ερώτημα. Η δομή των προγραμμάτων είναι προτιμότερο να στηρίζεται στις ενέργειες ή στα δεδομένα. Η απάντηση είναι στα δεδομένα. Έτσι η προσέγγιση ενός προβλήματος γίνεται με φυσική ερμηνεία και δεν στηρίζεται σε πολύπλοκα τεχνικά ζητήματα. Αντικειμενοστραφής προγραμματισμός, Object-Oriented Programming. Η αντικειμενοστραφή σχεδίαση είναι μια μεθοδολογία ανάπτυξης εφαρμογών η οποία στηρίζεται σε αυτόνομες προγραμματιστικές οντότητες με δική τους ταυτότητα και συμπεριφορά. Οι οντότητες αυτές καλούνται αντικείμενα, objects, αντιστοιχούν σε φυσικές οντότητες ή έννοιες του φυσικού μας κόσμου και δομούνται με βάση δεδομένα, ιδιότητες, που προσδιορίζουν την υπόστασή τους και ενέργειες, κανόνες συμπεριφοράς, που εφαρμόζονται πάνω στα δεδομένα. Σε μια εφαρμογή, ένα αντικείμενο είναι ο ομαδοποιημένος συνδυασμός δεδομένων και κώδικα, τα οποία έχουμε τη δυνατότητα να χειριστούμε ενιαία. Τα δεδομένα αποτελούν τα χαρακτηριστικά ενός αντικειμένου και αναφέρονται ως ιδιότητες, properties, ενώ οι ενέργειες καθορίζουν τη συμπεριφορά του. Οι ενέργειες στον αντικειμενοστραφή προγραμματισμό αναφέρονται και ως μέθοδοι, methods. Ας πάρουμε για παράδειγμα μία τάξη. Έχουμε επίσης ένα μαθητή και ένα καθηγητή. Πώς θα περιγράφατε τον μαθητή? Πώς θα περιγράφατε τον καθηγητή? Και οι δύο είναι οντότητες. Για το παράδειγμά μας θα φτιάξουμε ένα πολύ απλό μαθητολόγιο. Για αρχή θα έχουμε ένα καθηγητή με όνομα Νίκο και ένα μαθητή με όνομα Φίβο. Τον καθηγητή τον περιγράφουμε με τα πεδία όνομα, διεύθυνση, τηλέφωνο και ειδικότητα. Για να περιγράψουμε τον μαθητή θα χρειαστούμε τις ιδιότητες, όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο, τάξη. Η μέθοδη του μαθητή είναι να παρακολουθεί μάθημα, να κάνει ασκήσεις και να γράφει διαγώνισμα. Η μέθοδη του καθηγητή είναι να διδάσκει, να αναθέτει ασκήσεις και να διορθώνει διαγώνισμα. Επίσης αναφέρουμε τον ρόλο που έχει το κάθε αντικείμενο στο παράδειγμα. Πρέπει επίσης να οριστεί η σχέση που έχουν τα αντικείμενα μεταξύ τους. Στο δικό μας παράδειγμα μαθητής διδάσκεται από τον καθηγητή. Τι γίνεται όμως αν δεν έχουμε μόνο ένα μαθητή αλλά περισσότερους? Επίσης τι γίνεται αν έχουμε περισσότερους από έναν καθηγητές? Το σχήμα θα γινόταν πολύ περίπλοκο. Οπότε πρέπει να βρούμε μία λύση. Η λύση είναι αντί για συγκεκριμένους μαθητές και συγκεκριμένους καθηγητές να φτιάξουμε ένα γενικό τύπο κάθε αντικειμένου. Ο γενικός τύπος κάθε αντικειμένου ονομάζεται κλάση και καθορίζει τις αρχικές ιδιότητες και τη συμπεριφορά κάθε αντικειμένου που προέρχεται από αυτήν. Μία κλάση αποτελεί ένα αφαιρετικό στοιχείο, τύπο, και μπορεί να παράγει ένα περιόριστο πλήθος δομικά ίδιων αντικειμένων. Οι ρόλοι από το παράδειγμά μας χρησιμεύσαν ως ονόματα των κλάσεων. Ένα παράδειγμα από τον πραγματικό κόσμο είναι τα αυτοκίνητα. Όλα τα αυτοκίνητα ενός συγκεκριμένου μοντέλου παράγονται με βάση το ίδιο σχέδιο που καθορίζει τις προδιαγραφές του οχήματος, διαστάσεις αμαξώματος, διαστάσεις τροχών, κυβισμός, είδος κυβωτίου ταχυτήτων, είδος καυσίμου, χρώμα αμαξώματος, επένδυση καθισμάτων. Με βάση αυτό το κοινό σχέδιο παράγονται από το εργοστάσιο πολλά διαφορετικά οχήματα του ίδιου μοντέλου. Κάθε όχημα διαφοροποιείται από τα υπόλοιπα στις τιμές κάποιων ιδιοτήτων. Ακόμα όμως και αν παραχθούν δύο οχήματα με τις ίδιες ακριβώς τιμές για τις ιδιότητές τους, κάτι που είναι συνηθισμένο, τα οχήματα συνεχίζουν να αποτελούν διαφορετικές οντότητες. Μπορούμε λοιπόν να θεωρήσουμε το σχέδιο του συγκεκριμένου μοντέλου αυτοκινήτου ως κλάση και τα οχήματα που κατασκευάζονται με βάση το σχέδιο ως αντικείμενα της κλάσης. Σε μία αντικειμενοστραφή εφαρμογή κάθε αντικείμενο αποτελεί ξεχωριστή οντότητα και περιέχει ενσωματωμένες τις ιδιότητες, δεδομένα και τους κανόνες συμπεριφοράς του, μεθόδους. Η δυνατότητα ενός αντικειμένου να συνδυάζει εσωτερικά τα δεδομένα και τις μεθόδους χειρισμού του καλείται ενθυλάκωση. Την ενθυλάκωση μπορούμε να την παρομοιάσουμε σαν ένα κέλυφος που υπάρχει γύρω από κάθε αντικείμενο και διαχωρίζει τον εσωτερικό από τον εξωτερικό του κόσμο. Στο επόμενο μάθημα θα δούμε την έννοια της κληρονομικότητας και του πολυμορφισμού.